Αντώνη, πέμπτο συνεχόμενο καλοκαίρι που ο Παναθηναϊκός επιλέγει το Καρπενήσι για την προετοιμασία, σωστά? Ναι, για να το λες εσύ κάτι θα ξέρεις, γιατί εγώ έχω χάσει το μέτρημα. Είναι τόσα πολλά τα χρόνια που πλέον δεν θυμάμαι ποτέ να είμαι εδώ πρώτη φορά. Γιατί κάθε καλοκαίρι περνάμε πολύ ωραία. Κάνουμε μια πολύ καλή προετοιμασία και σίγουρα νιώθουμε κάθε φορά που ερχόμαστε στο σπίτι μας. Όπως είπες, μετράς πάρα πολλά χρόνια στον Παναθηναϊκό, είσαι από τους πιο παλιούς. Μίλησέ μου για την εμπειρία, τι είναι αυτό που προσδοκάς για το μέλλον. Εντάξει, είναι κάτι πολύ ωραίο, δηλαδή ούτε αν μου λέγανε τι θα ήθελες να κάνεις δεν θα μπορούσα να φανταστώ ότι θα είχα τόσα πολλά χρόνια σε αυτή την ομάδα. Είμαι πολύ χαρούμενος για αυτό το πράγμα. Και για το μέλλον, εντάξει, ο Παναθηναϊκός έχει συγκεκριμένους στόχους. Είναι μια ομάδα η οποία πρωταγωνιστεί τα τελευταία χρόνια σε Ευρώπη και Ελλάδα και θέλουμε να φτάσουμε σε κάθε διοργάνωση όσο το δυνατόν γίνεται ψηλότερα και να πρωταγωνιστήσουμε για να καταφέρουμε κάτι καλό. Πολλές οι ευρωπαϊκές κατακτήσεις για τον Παναθηναϊκό και μέχρι τώρα πολλοί είναι αυτοί που προσδοκούν ότι θα είναι η χρονιά που θα ξανανεύει στην κορυφή της Ευρώπης. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Πιστεύω ότι αυτό το έχει δώσει στον κόσμο οι κινήσεις που έχουν γίνει το καλοκαίρι, η προσθήκη σε πολύ καλών παιχτών και ένα γενικότερο σύνολο το οποίο φαίνεται ότι μπορεί να καταφέρει κάτι καλό φέτος. Μίλησέ μου για τις καινούργιες προσθήκες, για το ρόστερ. Αυτό, υπάρχουν παίχτες οι οποίοι ήρθαν στην ομάδα, ήταν πρωταγωνιστές στις ομάδες τους, κάνανε πολύ καλή δουλειά και ελπίζω να καταφέρουν να κάνουν αυτά που κάνανε και ακόμα καλύτερα πράγματα για τον Παναθηναϊκό, γιατί σίγουρα ο κάθε παίχτης χρειάζεται και ο καθένας μπορεί να προσφέρει να φτάσει σε ομάδα ψηλά. Φέτος θα έλεγα, Αντώνη, είναι μια χρονιά λίγο περίεργη, με τον Διαμαντίδη για παράδειγμα να απουσιάζει από το ρόστερ του Παναθηναϊκού μετά από πολλά χρόνια, πολλές επιτυχίες. Ένας παίκτης ορόσημο για τον Παναθηναϊκό και για το ελληνικό μπάσκετ, ένας φίλος, ένας συμπαίκτης. Ναι, είναι ένας παίκτης ο οποίος έχει προσφέρει και έχει δώσει και έχει καταφέρει τα πάντα στον Παναθηναϊκό όλα αυτά τα χρόνια, ήταν αρχηγός ομάδας. Σίγουρα είναι μια μεγάλη απώλεια, αλλά έτσι είναι αυτά, κάποτε όλοι οι κύκλοι τελειώνουν. Αυτή τη στιγμή ο Δημήτρης αποφάσισε ότι θα σταματήσει το μπάσκετ και πρέπει να μάθουμε σαν Παναθηναϊκός να συνεχίσουμε και χωρίς αυτόν. Τι να περιμένει ο κόσμος του Παναθηναϊκού από τον νέο Παναθηναϊκό? Πάνω κάτω πιστεύω τα ίδια πράγματα, ότι θα μπούμε μέσα στο γήπεδο, θα δώσουμε τα πάντα. Έχουμε μια ομάδα, ξέρουμε ποιοι είμαστε και θα προσπαθήσουμε και να καταφέρουμε κάτι καλό για να δώσουμε χαρά και στους οπαδούς μας και να έχουμε μια πολύ καλή χρονιά. Αντώνη, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ. Πολλές επιτυχίες σε Ελλάδα και Ευρώπη εύχομαι. Βασίλη, όπως είπαμε, είναι η πέμπτη συνεχόμενη χρονιά προετοιμασίας με τον Παναθηναϊκό εδώ στο Καρπενήσι. Πες μας δύο λόγια. Κάθε χρόνο τα ίδια εδώ πέρα, 5 χρόνια. Είμαι εδώ, οι άνθρωποι όλοι οι ίδιοι που δουλεύουν για τον Παναθηναϊκό. Μια καινούργια ομάδα. Άλλες γευτέσαμε εδώ 10 μέρες για να γίνουμε ομάδα. Καινούργιοι παίχτες, οπότε πρέπει να μπουν και αυτές στο κλίμα. Ναι, οι συμπαίκτες, όπως προείπες στο ρόστερ, μίλησέ μας για τις πρώτες εντυπώσεις σου, το κλίμα που επικρατεί στην ομάδα. Το κλίμα είναι μια χαρά μέχρι στιγμής. Εντάξει, το θέμα είναι να βρεθούμε πιο κοντά στον άλλον τώρα που είμαστε εδώ πέρα. Αλλά στην πρώτη φάση το κλίμα είναι πολύ καλό. Στόχοι της ομάδας? Οι στόχοι κάθε χρόνο είναι οι ίδιοι, αλλά είναι νωρίς ακόμα να μιλάμε για στόχους. Τώρα προσπαθούμε να χτιστούμε σαν ομάδα. Σε λίγες ημέρες θα διεξαχθεί στο ΆΚΑ ένα τουρνουά προς τιμήν του Δημήτρη Διαμαντίδη με την συμμετοχή της Μακάμπι, της Μπαρτσελώνα και της Τσέσκα Μόσχας και προφανώς όλα τα φώτα θα πέσουν στο Διαμαντίδη. Σίγουρα το αξίζει, πιστεύω. Έχει προσφέρει πολλά στην ομάδα και ιδιαίτερα στον ελληνικό αθλητισμό, οπότε το αξίζει κάτι τέτοιο για να τιμήσει και ο Παναθηναϊκός, αλλά και είναι μια καλή ευκαιρία για να το ξαναδούν στα γήπεδα. Με το μήνυμά σου θέλω να κλείσουμε προς τον κόσμο του Καρπενησίου που για ακόμη μια χρονιά είναι ιδιαίτερα φιλόξενος προς την ομάδα του Παναθηναϊκού. Τους ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία και φέτος και να είναι κοντά στην ομάδα. Σε ευχαριστώ πολύ.